Οπότε είπαμε το αυτοκίνητο τι είναι. Πες μου εσύ καλύτερα γιατί. Είναι ένα Renault 5 Alpine Turbo του 84. Αγοράστηκε σε ένα Alpine το αυτοκίνητο. Αποφάσισα το 2005 να το κάνω turbo, δηλαδή όλο. Άρα μιλάμε ότι το πήρες από την αντιπροσωπεία, καινούριο. Ναι, από το Μανιατόπουλο που ήταν τότε στην Εθνική Οδό. Κάπου στα κεντρικά, στη Μάπα. Ήτανε τότε. Τι άλλο. Το κάναμε μετατροπή. Αλλάξαμε κινητήρα, βάλαμε με τουρμπίνα επάνω κανονικά όπως είναι. Από αυτή τη γενιά, έτσι, το δικό από αυτή τη γενιά, ναι, το δικό του, δεν παίρνει άλλο κινητήρα αυτό, δεν είναι σαν το μεταγενέστερο. Παίρνει ας πούμε μέχρι και μεγκάν. Βελτιώσαμε φρένα επάνω, αναρτήσεις και τώρα που έχει γίνει η επισκευή για να το κάνω δηλαδή όπως ήταν για παραπάνω άλογα και πιο πολύ πίεση δηλαδή. Δηλαδή θα γίνει intercooler. Αυτό έβγαινε χωρίς intercooler το αμάξι. Είναι καρμπυρατέρ πριν το turbo που έχει πάνω κινητήρας. Τώρα εμείς θα το κάνουμε σαν το μεταγενέστερο, δηλαδή θα είναι καρμπυρατέρ μετά το turbo. Για να μην υπάρχουν προβλήματα θερμοκρασίες. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Άρα μιλάμε ότι έχουμε να κάνουμε ένα αυτοκίνητο που φαντάζομαι στην εποχή του πρέπει να ήταν. Στην εποχή του ήταν πανάκριβο. Ήμασταν λίγοι που τα είχαμε, τα αυτοκίνητα αυτά. Και φαντάζομαι τώρα 115 ύπους το 1984 ήταν πάρα πολύ. Ναι, ήταν πάρα πολύ. Αυτό τώρα το έχω κρατήσει επειδή και εγώ μεγάλωσα μέσα εκεί. Το κράτησα γιατί ήταν των γονιών μου. Έχει συναισθηματική αξία. Ναι, πλέον για μένα ναι. Έχω περάσει πολλά με αυτό το αυτοκίνητο και ελπίζω να το βρούνε και τα παιδιά μου. Και οι επόμενες γενιές. Ναι. Τέλεια. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να δούμε και πώς πηγαίνει στον δρόμο. Στο κομμάτι του στισίματος, η πρώτη γενιά του Renault 5, ιδίως στην έκδοση Alpine, θυμίζει kart. Η προσθήκη του Turbo κάνει το πακέτο εκρηκτικό και απόλυτο, μιας και το αυτοκίνητο δεν συγχωρεί λάθη και δεν βολεύεται καθόλου στη βροχή. Ο κατά μήκος τοποθετημένος κινητήρας βοηθά αρκετά στο ζύγισμα, μιας και ουσιαστικά βρίσκεται πίσω από τον εμπρός άξονα. Με το πεντάρι να δυσκολεύεται ακόμα και έτσι να διαχειριστεί το ξέσπασμα ροπής του κινητήρα. Τα φρένα είναι δυνατά και η προσθήκη δισκοφρένων στον πίσω άξονα βοηθά το σύνολο. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δανείστηκε την καινούρια τότε τεχνολογία των Turbo με την οποία η Renault κατάφερε να αλλάξει τη Φόρμουλα 1 και έγινε ένα από τα πιο εμβληματικά αυτοκίνητα για τη γαλλική εταιρεία. Στο μυαλό όλων έχει μείνει ως ένα από τα πιο απαιτητικά και γρήγορα GTI της εποχής, που σε καθημερινούς ρυθμούς μπορούσε να είναι άνετα το μοναδικό σου αυτοκίνητο, λόγω του μικρού μεγέθους και της ευκολίας στη συμβίωση για τα δεδομένα της εποχής. Βέβαια, το κερασάκι στην τούρτα ήταν πως το αυτοκίνητο τότε κόστιζε όσο ένα διαμέρισμα, με αποτέλεσμα να αποτελεί ανεκπλήρωτο όνειρο για τους περισσότερους νέους της εποχής. Κλείνοντας, να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην ιδιοκτήτη του αυτοκινήτου, τον Λουκά τον Τζουρούφλη.